Δεν είναι, παίρνει αυτές, τροπιές. Παίρνει, δεν είναι βάθο. Άμα ήταν βάθο, αυτό χρειάζεται να πάρει τα χρόνια. Τροπιές, γρηγορεί, πιάσει το καλάμι αυτό που είναι μπροστά. Πώς φόη. Ναι, μαύρος. Μαύρος είναι, αλλά πήρε τα καλά. Μεγάλο ψάρια. Μεγάλο ψάρι. Σφύρα είναι μεγάλη. Σφύρα. Ui, Περσέα. Περσέα. Το κρατάμε, δεν το δίνουμε πίσω. Το κρατάμε. Το κρατάμε. Θα πάω. Σφύρα.